Με Πειραιάς. Μπράβο τα κορίτσια μου, μπράβο. Κοίτα που καθόταν εκεί κάτω, Μωρή μπουντάλα. Μωρή, πού τον είναι. Τον έφαγε καθόλου. Το αίμα στη μόρη του. Να το δαγκάνει. Μπαγάσα. Γκρεμνά ήθελε, Ναι, γκρεμά. Δεν έκαμε ήρα όμως. Φύγε μωρή. Δεν το σίγουρε, δεν πήρε. Έλα ωραία. Ναι μωρή. Ναι μωρή. Πού είναι τα κουλούκια, πού τον είναι. Μπράβο, μπράβο κοπέλα. Μπράβο. Μπράβο κοπέλα. Μπράβο ήταν, μπράβο. Εντάξει θα τον γυαλίσουν τώρα.